Κύριε Καλεντερίδη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Φιλιπποκόπουλε. Να ξεκινήσουμε από τον Πούτιν και με τα όσα είπε χθες για τους νέους αυτούς πυράβλους. Υπάρχει μια μεγάλη αναστάτωση από χθες με τις νέες πυρηνικές απειλές. Ναι, υπάρχουν σε δύο επίπεδα εκτοξεύτηκαν οι απειλές. Το πρώτο επίπεδο αφορά την εκ νέου χρήση πυράβλων ATACMS και Storm Shadow αμερικανικής και βρετανικής κατασκευής σε ρωσικό έδαφος, το κατεχόμενο από τον Ουκρανικό στρατό Κούρσκ, εκεί στην προσπάθειά τους να αναχαιτήσουν την αντεπίθεση των ρωσικών δυνάμεων χρησιμοποίησαν αυτούς τους πυράβλους. Οπότε είπε, ως απάντηση θα ξαναχρησιμοποιήσω τον Ορσενίκ, τον πύραυλο που χρησιμοποίησε πριν από λίγες μέρες, πάλι σε απάντηση χρήσης των ATACMS, καταστρέφοντας ένα εργοστάσιο παραγωγής πυράβλων και μη επανδρομένων αεροσκαφών στον Ντνίπρο. Αυτό λοιπόν είναι, και είπε μάλιστα ότι θα χτυπήσουμε διοικητικά κέντρα στο Κίεβο. Κατά πάσα πιθανότητα το Υπουργείο Άμυνας, το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας, τέτοιους στόχους εκτιμώ ότι θα χτυπήσουν. Και υπάρχουν και οι πρεσβείες εκεί των ξένων χωρών, έτσι είναι? Θεωρώ ότι θα ήταν από θέση, υποτίθεται με βάση την ρωσική άποψη, ισχύως απαντάμε σε κάτι που μας κάνατε. Αν χτυπήσουν πρεσβείες, θεωρώ ότι θα βρεθεί σε κατάσταση αδυναμίας διπλωματικής και πολιτικής η Ρωσία. Εκτιμώ ότι θα αποφύγει κάτι τέτοιο. Θα χτυπήσει στόχους που σχετίζονται με τη λήψη αποφάσεων πάντα σε σχέση με τον πόλεμο. Τώρα, η άλλη απειλή έχει να κάνει με το δημοσίευμα των New York Times, το οποίο δημοσίευμα αναφέρει ότι η κυβέρνηση Biden αυτό το διάστημα που απομένει σκέφτεται να παραχωρήσει, να χορηγήσει πυρηνικά όπλα στην Ουκρανία για να ενισχύσει τη θέση της, να τη φέρει σε μια κατάσταση σχετικής ισορροπίας με την Ρωσία και να λειτουργήσουν αυτά τα όπλα ως όπλα αποτροπής, όπως όλα τα πυρηνικά στον κόσμο είναι η αποτροπή του τρόμου. Και είδαμε μια σφοδρή αντίδραση και από το Μετβέντεφ πρώτα, στη συνέχεια να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι ο Πούτιν βρίσκεται στην Αστάνα, την πρωτεύουσα του Καζακστάν, για την σύνοδο κορυφής του δικού τους ΝΑΤΟ, ας πούμε, του Οργανισμού Συλλογικής Ασφάλειας. Ναι. Έκανε λοιπόν από εκεί, και αυτό έχει το συμβολισμό του, ότι αν ξεκινήσει κάτι θα έχω μαζί μου, διότι έχουν και αυτοί το σχετικό άρθρο 5, το δικό τους, αν ξεκινήσει κάτι θα έχω μαζί μου για όλες αυτές τις χώρες. Και εκεί είπε ότι σε περίπτωση που παρασχεθούν πυρηνικά όπλα στην Ουκρανία, αυτά θα τα καταστρέψουμε χρησιμοποιώντας κάθε διαθέσιμο μέσο, εννοώντας πυρηνικά όπλα. Δηλαδή αυτή τη φορά δεν ήταν προς τη Δύση οι απειλές, ούτε στη μία ούτε στην άλλη περίπτωση, αλλά ήταν κυρίως προς την Ουκρανία. Μάλιστα. Οπότε τώρα, πώς βλέπετε να εξελίσσεται όλη αυτή η ιστορία? Διότι η ανησυχία είναι πολύ μεγάλη. Βλέπω δηλώσεις, βλέπω αντιδράσεις. Ενώ κάτι πάει να γίνει με το άλλο μέτωπο, έχουμε την εκεχηρία, έχουμε κάποιες συζητήσεις, κάποιες διαπραγματεύσεις. Στο μέτωπο της Ουκρανίας η κατάσταση μάλλον χειροτερεύει. Κύριε Φιλιππακόπουλε, νομίζω ότι η Δύση ξεκίνησε ή τέλος πάντων σε ένα βαθμό προκάλεσε αυτόν τον πόλεμο, διότι είχε ένα σχέδιο. Και το σχέδιο αυτό προέβλεπε μία ήττα της Ρωσίας μέσα στο ουκρανικό έδαφος, πέραν των άλλων στόχων που είχαν, την αποδυνάμωση, διότι με βάση αυτά που διαβάζω από δυτικά μέσα, ο στόχος ήταν για 10-15 χρόνια η Ρωσία να αποδυναμωθεί σε τέτοιο βαθμό που να μην μπορεί να απειλήσει την Ευρώπη, και έτσι αυτήν την 15ετία απερίσπαστη η Ευρώπη να στραφεί προς την Κίνα για να αντιμετωπίσει την κινέζικη απειλή. Αυτό ήταν το σχέδιο. Αυτό όμως δεν ευωδόθηκε στο έδαφος, στα πεδία των μαχών. Ήταν το σχέδιο στα χαρτιά, κύριε Καλεντερίδη. Στα χαρτιά ήταν αυτό, αλλά επί του πεδίου... Μετά τα πεδαριώδη λάθη της Ρωσίας
τον πρώτο χρόνο του πολέμου, διότι έγιναν λάθη που δεν θα τα έκανε ούτε ένας δεκανέας. Μετά, ιδιαίτερα μετά την αντεπίθεση την ουκρανική, η οποία είχε πλήρη αποτυχία στη γραμμή του Σουροβίκιν, από εκεί και μετά πιθανότατα οι Ρώσοι διδάχθηκαν από τα λάθη της πρώτης περίοδου. Είχαμε και την σχετική αποδυνάμωση του Ουκρανικού στρατού. Εδώ, μιλώντας καθαρά τεχνοκρατικά, έχουν ευθύνες οι Δυτικοί, διότι έβαλαν σε αυτή την περιπέτεια τους Ουκρανούς και έδιναν πολύ λιγότερα όπλα από αυτά που τους υποσχέθηκαν. Άρα μερίδιο στην αποτυχία έχει και η Δύση αυτού του εγχειρήματος. Τώρα λοιπόν βρισκόμαστε στο κρίσιμο σημείο της διαχείρισης αυτής της κατάστασης που θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και ήττα. Και σε αυτή την φάση που βρισκόμαστε βγήκαν τα μεγάλα όπλα, δηλαδή οι ατακεμές ή το δημοσίευμα. Τώρα η New York Times όπως ξέρετε δεν είναι μια εφημερίδα που μπορούμε να την παίρνουμε στα αστεία. Το έγραψε γιατί ήθελε να εξυπηρετήσει κάποιον σκοπό. Και πάνω σε αυτό να δοθούν πυρηνικά όπλα στην Ουκρανία, αντιλαμβάνεστε, η αντίδραση από την άλλη πλευρά θα είναι σφοδρή και έτσι ήταν. Παρόλα αυτά, διότι οι άνθρωποι, ξέρετε, είναι στη φύση μας, θέλουν να ελπίζουμε το καλύτερο, ελπίζω ότι είμαστε ακόμα πολύ μακριά από χρήση πυρηνικού όπλου. Μάλιστα. Ότι τώρα γίνεται ένα παιχνίδι όχι ακριβώς εντυπώσεων, να χρησιμοποιήσω μια αγγλική λέξη, ένα brand affair. Brand affair. Ή παιχνίδι στρατηγικής. Μήπως είναι γαλλική η λέξη, ναι, πιθανό. Ναι. Ένα brand affair λοιπόν γίνεται μεταξύ των δύο μεγάλων και τεστάρει ο καθένας τις κόκκινες γραμμές του άλλου. Εκεί βρισκόμαστε, αλλά θεωρώ ότι είμαστε πολύ μακριά. Τώρα όσον αφορά τον κάτω πόλεμο στη Μέση Ανατολή, θέλω να κάνω ένα γενικό σχόλιο για την εκεχηρία. Ευχόμαστε και εκεί, όπως είπαμε όλοι, ελπίζουμε αυτό η εκεχηρία να εφαρμοστεί στην πράξη, στο πεδίο. Ναι. Αλλά εδώ πρέπει να πούμε ότι ενώ υπάρχει ο όρος win-win, δηλαδή και οι δυο νικητές, εδώ θεωρώ ότι και οι δύο πλευρές είναι ηττημένες. Δηλαδή, το Ισραήλ έθεσε ένα στόχο, να εξαλείψει τη στρατιωτική απειλή. Αυτό ήταν ο βασικός στόχος. Και μετά από αυτό να επανέλθουν οι περίπου 60, 70, 80, 90 χιλιάδες Ισραηλινοί του Βορείου Ισραήλ που εγκατέλειψαν τα σπίτια τους. Ο στόχος αυτός δεν επιτεύχθηκε. Δηλαδή μπορεί να πέτυχαν τη συνένεση της Χεσμολάχ, τη συμφωνία με τη Χεσμολάχ να αποσυρθεί βορείως του Λιτάνι ποταμού, δηλαδή περίπου 40 χιλιόμετρα από τα σύνορα, να υπάρχει μία ζώνη ασφαλείας με εγγυήσεις για το Ισραήλ. Όμως ο στόχος που έθεσαν, ο μεγάλος στόχος να καταστρέψουν την Χεσμολάχ δεν επιτεύχθηκε, και αυτό το λέω γιατί την ημέρα της υπογραφής είχαμε πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη που διαπέρασαν τον θόλο του Σιδηρού και την σφενδόνα του Δαβίδ και χτύπησαν στόχους. Που σημαίνει και αυτές οι εκτοξεύσεις δεν γίναν βορείως του Λιτάνι, νοτίως του Λιτάνι, γίναν βορείως, δηλαδή στην περιοχή που με βάση την συμφωνία που επιτεύχθηκε θα συνεχίζει να υπάρχει η Χεσμολάχ. Άρα είναι μια ήττα στρατιωτικού χαρακτήρα για το Ισραήλ και μια ήττα πολιτικού χαρακτήρα για τη Χεσμολάχ. Γιατί η Χεσμολάχ ξεκίνησε αυτόν τον πόλεμο για να σταματήσει η επίθεση στη Γάζα. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο συμφωνία. Όχι, στη συμφωνία συγκεκριμένη για τη Γάζα δεν υπάρχει αναφορά. Όχι. Δεν υπάρχει. Άρα γιατί κάνατε τον πόλεμο? Καταστρέψατε το Λίβανο, τη μισή Βηρητό, 900.000 πρόσφυγες από τα σπίτια τους. Γιατί κάνατε αυτόν τον πόλεμο? Θέλω να πω ότι είναι και οι δύο ηττημένοι στην λογική που σας περιέγραψα. Θέλω σας παρακαλώ πολύ να κλείσουμε. Δεν ξέρω αν έχετε δει στη χθεσινή δημοσκόπηση της Pulse, της μέτρων ανάλυσης στο Μέγκα. Υπάρχει και μία κάρτα, αυτή που βλέπουμε, είναι η άποψη για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Με εντυπωσίασε, δεν σας κρύβω αυτή η κάρτα και οι απαντήσεις που έδωσε ο κόσμος, ότι το 51% δηλώνει να γίνουν συζητήσεις για όλα τα θέματα που θέτουν και οι δύο πλευρές.
26 μόνο για τα θέματα που θέτει η ελληνική πλευρά και 21% δεν υπάρχει κανένα περιθώριο για διάλογο ανάμεσα στις δύο χώρες. Ναι, την έχω δει. Την έχετε δει. 51% λένε να τα συζητήσουμε όλα. Ναι, θέλω να σημειώσω το εξής. Ξέρετε, στην Ελλάδα τα θέματα της γεωπολιτικής και οι διαστάσεις που έχει αυτός ο ελληνοτουρκικός διάλογος δεν συζητούνται. Όποιος τολμήσει να πει διαφορετική άποψη χαρακτηρίζεται παλικάρι της φακής, λαϊκιστής ή ότι ρίχνει νερό στο διχασμό που επιδιώκει η Τουρκία. Οπότε δεν υπάρχει καλή ενημέρωση, λέτε. Σωστή ενημέρωση στους πολίτες. Κατά τα άλλα, εάν όντως αυτό θέλουν οι Έλληνες πολίτες, νομίζω ότι ο λαός μας περισσεύει, αν είναι έτσι. Όμως διατηρώ επιφυλάξεις, διότι, ξέρετε, εδώ υπάρχει μια τρομερή αντίφαση στην ακολουθούμενη πολιτική. Δεν αναφέρομαι καν σε αυτά που λένε οι Τούρκοι. Τα πετάω στον κάλαθο των αχρήστων. Τα γεγονότα κρίνω. Ότι ενώ έχουμε αυτόν τον εναγκαλισμό του κυρίου Γεραπετρίτη με το Φιντάν, που αν δείτε το βλέμμα του Φιντάν, ο άνθρωπος προσπαθεί να καταλάβει τι συμβαίνει. Ένας σφιχτός εναγκαλισμός. Και μια εβδομάδα μετά, 10 μέρες, ο Έλληνας Πρωθυπουργός δίνει συνέντευξη μπροστά σε ένα Ραφάλ. Σε ποιον του δίνουμε το μήνυμα αυτό? Στη Λιβύη, στην Αλβανία, στη Ρώσια? Σε ποιον δίνουμε αυτό το μήνυμα? Όταν έχουμε πείσει τους Έλληνες ότι πρέπει να τα συζητάμε όλα με την Τουρκία. Ότι πόσο καλά είναι τώρα που τα συζητάμε όλα. Υπάρχει κανένας λόγος ο Έλληνας Πρωθυπουργός να βγαίνει μπροστά σε ένα Ραφάλ? Σε ποιον θέλει να το δώσει το μήνυμα? Μήπως το μήνυμα θέλει να το δώσει στη μερίδα εκείνη του ελληνικού λαού που ανησυχεί και όχι στην Τουρκία? Θέλω να πω, και έχουμε και την ομολογία στη συγκεκριμένη συνέντευξη του κυρίου Μητσοτάκη, ότι δεν έχουμε καμία πρόοδο. Καμία ουσιαστική πρόοδο είναι η φράση του ακριβώς. Ναι. Εδώ λοιπόν υπάρχει το εξής, διότι διαβάζω διάφορα που απηχούν και τις απόψεις του Μαξίμου. Λέει και οι δύο πλευρές αγοράζουν χρόνο. Μια χαρά. Λογικό το ακούω. Στο τέλος αυτής της διαδρομής, αγοράζοντας χρόνο η Ελλάδα τι κέρδισε και αγοράζοντας χρόνο η Τουρκία τι κέρδισε? Δηλαδή κέρδισε τα F-16, κέρδισε τα Eurofighter, αν τα πάρει. Κατόρθωσε δηλαδή, ενώ όταν αρχίσαμε το διάλογο η Ελλάδα ήταν ένα επίπεδο πάνω στο θέμα της πολεμικής αεροπορίας, κατόρθωσε στο τέλος αυτής της διαδρομής η Ελλάδα θα έχει ολοκληρώσει την παραλαβή των Ραφάλ και των F-16, αλλά αυτό το πλεονέκτημα που είχαμε στον αέρα θα το έχουμε χάσει. Άρα ποιος κέρδισε περισσότερα από αυτή τη διαδικασία? Υπάρχει και ένα δεύτερο θέμα που είναι βαθιά πολιτικό. Μάλιστα. Το θέμα είναι ότι όταν σε έναν πολιτικό διάλογο δέχεσαι να θέσει, προσέξτε, άλλο ήταν οι διερευνητικές επαφές, άρα υπηρεσιακοί παράγοντες, και άλλο σε πολιτικό επίπεδο. Όταν δέχεσαι ο άλλος να σου βάλει στο τραπέζι όλες τις διεκδικήσεις, αυτό, ξέρετε, συνιστά και ένα είδος νομιμοποίησης. Άρα δεν ξέρω, ενώ μας έπεισαν όλους και πίστηκε και ο ελληνικός λαός από ό,τι είδα τη δημοσκόπηση, ότι πρόκειται για παράθυρο ευκαιρίας, τώρα φαίνεται ότι το παράθυρο ευκαιρίας στενεύει και γίνεται φεγγίτης. Μάλιστα. Να δούμε, κύριε Φιλιππακόπουλε. Είπαμε ότι οφείλουμε πάντα να ελπίζουμε. Κύριε Καλαντερίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Να είστε καλά. Καλό σας μεσημέρι. Καλό Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια χαρά.